Aloha guys, I just got interviewed by the Greek National News Channel and it was awesome. I was interviewed as the Greek plumber who lives in Hawaii. I'm so stoked that this happened. It's all in Greek, and if you have any questions, please feel free to leave your comments below. Shoots, take a look at it. Τη Χαβάη και τώρα είναι ερωτικός μετανάστης στη Χαβάη. Όπου εργάζεται ως υδραυλικός. Αυτό είναι το έτσι μέσα άκρες τώρα το προφίλ του ανθρώπου που θα δούμε. Καλώς όλα, καλημέρα. Γεια σας, τι κάνετε? Το τύλιξε το κορίτσι, το τύλιξε. Σας ζηλεύουμε καταρχάς που είστε στη Χαβάη. Επειδή κάνουμε καιρικό τώρα, εμείς πείτε μας τι καιρό κάνει στη Χαβάη σήμερα, πώς είναι τα πράγματα. Να ξέρουμε, θα Ο καιρός είναι 25 με 30 βαθμούς και είναι κάθε μέρα έτσι, κατά όλη τη διάρκεια του χρόνου. Έχει πολύ καλό καιρό εδώ γενικά. Μάλιστα, και εσείς τώρα πώς πήρατε την απόφαση? Καλά, ο έρωτας είναι ζωοποιός δύναμη, τα λέγαμε και χθες με την κουβέντα του Αγίου Βαλεντίνου. Αλλά πώς πήρατε την απόφαση να φύγετε και να πάτε να μένετε μόνοι μας στη Χαβάη? Και άξιζε τον κόπο να είσαι υδραυλικός στη Χαβάη? Λοιπόν, να σας πω, η γυναίκα μου την αγαπώ πάρα πολύ. Θα πήγαινα παντού για εκείνη, την Γκάμπη. Και μου αρέσει πάρα πολύ εδώ. Έχει πολλές ωραίες ευκαιρίες και εδώ στη Χαβάη. Και ιδιαίτερα για υδραυλικούς χρειάζονται παντού σε όλο τον κόσμο και στην Ελλάδα βεβαίως. Ο πατέρας μου είναι υδραυλικός, ο καλύτερος υδραυλικός για μένα. Και ήθελα να συνεχίσω αυτή την πορεία που είχα ξεκινήσει στην Ελλάδα, εδώ στην Αμερική. Και το αγαπάω πάρα πολύ. Και το σπορ, σαν λέμε τα υδραυλικά, αλλά και τη γυναίκα μου και την οικογένεια και το μέρος εδώ είναι πάρα πολύ ωραία. Ναι, πώς είναι η ζωή έτσι? Εμείς το έχουμε λίγο κάπως εξωτικό στο μυαλό μας, έτσι, ωραίοι άνθρωποι. Είναι πολύ ωραίοι οι άνθρωποι, σε χαμογελάνε κάθε μέρα, σε χαιρετάνε επίσης και δεν ακούς κόρνες ποτέ. Άμα ακούσεις κόρνα λένε αυτός ίσως δεν είναι από εδώ, είναι ίσως τουρίστας, αλλά περιμένουν και εγώ σαν Έλληνας κάποιες φορές ήθελα να χτυπήσω την κόρνα γιατί πάνε πολύ πιο αργά, αλλά έπρεπε να μάθω το σωστό τρόπο πώς εδώ. Το φαγητό είναι ωραίο, βέβαια όχι στο ελληνικό. Καμία σχέση. Έχουμε κάτι, καμία, εντάξει δεν υπάρχει, το σουβλάκι είναι ιερό. Αλλά το φαγητό είναι ωραίο, εντάξει έχουν ψάρια και αυτά που τρώμε, ναι. Να περνάτε όμορφα εκεί στη Χαβάη και να μας θυμίζετε πάντα ότι ο έρωτας μπορεί να σε φτάσει ακόμα και στη πιο απομακρυσμένη γωνιά του πλανήτη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ και τις γονείς μου. Γεια σας, ευχαριστώ. Γεια, καλημέρα. Γεια σας, γεια σας. Ωραία παρένθεση ήταν αυτή, έτσι. Χαρούμενη χαβανέζικη παρένθεση. Νίκη Ζαρκάδα για να δούμε και άλλες ειδήσεις. Ναι, πάμε τώρα σε σοβαρά.